Ξεκινάμε. Αγαπητοί φίλοι, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Είμαστε οι Bon Voyage. Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά. Σήμερα θα σας πάρουμε μαζί μας σε ένα road trip που θέλαμε καιρό να κάνουμε. Είναι Κυριακή του Πάσχα, έχει 8 βαθμούς και εμείς βρισκόμαστε στη Βουλγαρία. Γεμίσαμε τη μηχανή μας με λίτρα ευτυχίας και ξεκινήσαμε. Μετά από ένα δύσβατο δρόμο φτάσαμε στη λίμνη Ντοσπά. Στα χωριά της Βουλγαρίας ο χρόνος μοιάζει να κυλά αλλιώς. Πέτρινα σπίτια, ξύλινα μπαλκόνια, στενά δρομάκια. Παιδιά να παίζουν στους δρόμους, άνθρωποι απλοί που μας θυμίζουν μια άλλη εποχή, πιο ήρεμοι και πιο ανέμελοι. Εδώ εκτιμάς την απλότητα, χρονοταξιδεύεις. Και όταν περνάμε με τη μηχανή, συχνά οι ντόπιοι μας κοιτάνε με εκείνο το περίεργο αλλά φιλικό βλέμμα. Σαν να αναρωτιούνται αν ήρθαμε από άλλο πλανήτη. Η Βουλγαρία είναι από τους προορισμούς που επισκεπτόμαστε ξανά και ξανά. Κάθε διαδρομή της κρύβει και μια έκπληξη. Οι δρόμοι της είναι ό,τι πρέπει για όσους αγαπούν τη μηχανή και το ταξίδι. Από τα βουνά μέχρι τις απέραντες κοιλάδες, τα μικρά χωριά και τα όμορφα τοπία, σε συνδυασμό με την ελευθερία της μηχανής, η Βουλγαρία μας μαγεύει κάθε φορά. Τι πρωτότυπο, χάσαμε τον δρόμο για άλλη μια φορά, περάσαμε το ξενοδοχείο, πήγαμε κάπου αλλού, δεν το βρίσκουμε, συνηθισμένα πράγματα για μας. Και φτάσαμε στο ξενοδοχείο μας, το οποίο είναι αυτό, πανέμορφο μέρος. Μάλλον αυτή είναι κοινόχρηστη χώρη. Αυτό είναι το δωμάτιό μας, το οποίο όμως οβολά είναι πεντακάθαρο. Ανέμορφο μπαλκόνι. Αυτή την υπέροχη θέα, απίστευτο. Και βλέπουμε και τη μηχανή. Αφήσαμε λοιπόν πίσω τα χωριά και μπήκαμε βαθιά μέσα στη φύση. Το φαράκι του Τρίγκραντ
απλά σε καθυλώνει. Σε αφήνει με το στόμα ανοιχτό. Οι βράχοι υψώνονται δεξιά και αριστερά, κάθετοι σαν να ανοίγει η γη για να σε αφήσει να περάσεις. Είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος. Να βάλεις αυτοκόλλητο εδώ. Να βάλουμε εδώ αυτοκόλλητο. Έλα, θα βγάλω και βίντεο. Για το YouTube. Για τους ακόλουθούς μας που μας βλέπουν. Τι έχεις? Πώς θα τα βάλουμε? Ψηλά. Δεν μπορούσες να το βάλεις? Όχι. Εγώ είμαι κοντή, το ξέχασες αυτό. Άμα μπλέξεις με ψηλό, έτσι είναι. Αποφάσισε να κάνει μια τρέλα και να κατεβεί εκεί. Αλλά εγώ ως κλασική χεστρού φοβάμαι πολύ, να πω την αλήθεια. Γεια! Επόμενη στάση, η σπηλιά Devil's Throat. Μπαίνεις μέσα και σοκάρεσαι από όσα η φύση σου προσφέρει. Ο ήχος του νερού κυριαρχεί παντού. Δεν το βλέπεις στην αρχή, αλλά το ακούς να πέφτει με δύναμη και να χάνεται στα βάθη της γης. Είναι ο καταράκτης που κατεβαίνει σε ένα τεράστιο άνοιγμα και εκεί νιώθεις πραγματικά μικρός μπροστά στη δύναμη της φύσης. 288 σκαλάκια και είδαμε το φως της ημέρας. Λοιπόν, το μέρος είναι πανέμορφο, αξίζει να έρθετε, είναι πάρα πολύ κουραστικό. Στην αρχή μπαίνεις μέσα στη σπηλιά και αρχίζεις κατηφορίζεις. Έπειτα έχει ένα μεγάλο άνοιγμα που μπορείς να θαυμάσεις το εσωτερικό της σπηλιάς, αλλά όταν αρχίζεις να φτάνεις προς την έξοδο, βγαίνεις περίπου από εκεί
και πραγματικά έχει 288 σκαλιά, τα οποία είναι πάρα πολύ μικρά, απότομα, ολισθηρά, έχει παντού νερά να στάζουν. Θέλει προσοχή, αλλά σίγουρα είναι κάτι το οποίο συστήνουμε. Επίσης, μην έρθετε με βαριά ρούχα όπως εμείς, που φορούσαμε όλο τον εξοπλισμό της μηχανής και τις μπότες και πεθάναμε. Έχει και πάρα πολύ ωραία μαγνητάκια για εσάς που σας αρέσουν, όπως εμένα. Και μετά κατηφορίζεις και έρχεσαι ξανά από εδώ για να πας στο αμάξι σου ή στη μηχανή σου. Αυτά από εμάς που ψοφήσαμε και ελπίζουμε ότι Κυριακή του Πάσχα θα βρούμε κάτι ανοιχτό να φάμε. Και η μέρα κλείνει με κάτι δροσιστικό που το έχουμε τόσο πολύ ανάγκη και μια παραδοσιακή ταβέρνα. Αφού τα τσακίσαμε, θυμηθήκαμε να σας τα δείξουμε. Σιγά. Το... Η αίτηση είναι αυτά. Και χειροτυπεί το ψωμί του μοσχοβολάκι, είναι τέλειο. Και αποχαιρετούμε αυτή τη θέα, γιατί μόλις κλείσαμε δωμάτιο στη Φιλιππούπολη και είπαμε να πάμε να εξερευνήσουμε και αυτή την πόλη. Ο καιρός είναι διαφορετικός και κάνει τη σημερινή διαδρομή πιο άγρια. Γκρεμός, βράχια και πέτρες. Συναντήσαμε κάποιους μοτορόβιους και βλέπετε όλα τα μηχανάκια. Τέλειο, Λοιπόν, φτάσαμε στο ξενοδοχείο, παρκάραμε εδώ, αυτό είναι το ξενοδοχείο μας και ο πολύ καλός κύριος του ξενοδοχείου, ενώ το πάρκινγκ είναι αυτό, μας έδειξε ένα πάρκινγκ υπόγειο για τη μηχανή μας, οπότε όσοι είστε μοτορόβιοι και θέλετε να έρθετε στη Φιλιππούπολη, κρατήστε το όνομα του ξενοδοχείου και μπορείτε να παρκάρετε. Επίσης να πω ότι τα πάρκινγκ αυτού του ξενοδοχείου είναι δωρεάν, για τα περισσότερα είχαν γύρω στα 8 με 10 ευρώ κόστος για ένα βράδυ. Αυτά! Φύγαμε από το ξενοδοχείο και πάμε να εξερευνήσουμε το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Το Μουσείο Φυσικών Επιστημών, πιο σωστά, βρισκόταν μόλις 2 λεπτά με τα πόδια από το ξενοδοχείο μας. Αποτελεί ένα από τα πιο εντυπωσιακά μουσεία στη Βουλγαρία και έχει είσοδο μόλις 5 ευρώ. Μέσα εδώ θα συναντήσεις γεωλογία, βότανα, ασπόνδυλα, ερπετά, πουλιά, θηλαστικά. Μια πλήρη διαδρομή στη βιοποικιλότητα της γης.
Η Φιλιππούπολη είναι από τις αρχαιότερες πόλεις της Ευρώπης, με ιστορία που φτάνει περίπου τα 8.000 χρόνια. Το σημερινό ιστορικό κέντρο βρίσκεται πάνω σε στρώματα πολιτισμών που χτίστηκαν το ένα πάνω στο άλλο για χιλιετίες. Πεινάσαμε και κάτσαμε εδώ για φαγητό. Τώρα έρχεται το φαγητό μας, αφού έχουμε πάρει μια ωραία πίτσα. Ήρθε το δικό μου, για να το δω. Όπως βλέπετε, να δω ποιος θα το φάει όλο αυτό. Αυτό. Αλλά φαίνεται τέλειο. Να ανηφορήσουμε και να δούμε αυτό το αξιοθέατο που βλέπεις πανοραμικά όλη την πόλη. Δυστυχώς η μηχανή δεν ανεβαίνει. Έχει περπάτημα μέσα από ένα πάρα πολύ ωραίο πάρκο και δεν πάει ούτε αυτοκίνητο ούτε μηχανή. Θέλει σίγουρα αθλητικά παπούτσια. Αφού ανεβήκαμε πολλά σκαλάκια και έχουμε αυτή τη θέα, έχουμε ακόμα πιο πολλά σκαλάκια για να φτάσουμε εκεί. Πάμε να θαυμάσουμε το Άγιο Βασίλεμα. Μουσική. Η επόμενη μέρα μας βρίσκει πάνω στη μηχανή με προορισμό την Ελλάδα και το σπίτι μας. Αν μείνατε ως εδώ, σας ευχαριστούμε και ελπίζουμε να τα πούμε στο επόμενο ταξίδι. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή και ένα like. Μέχρι τότε να είστε καλά.